Λαρίσης και πέρσι ήταν στη Γάμα Εθνική, μα δεν τα κατάφερε να μείνει και έπεσε. Πάμε να δούμε μαζί το γήπεδο, ελάτε. Ας μπούμε μέσα. Δηλαδή ότι έχουν ανοιχτά παιδιά είναι τρελό. Το γήπεδο είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Εδώ παίζουν οι ομάδες. Είναι σε πάρα πολύ καλή. Είναι τα χρώματα της ομάδας. Που είναι τα κόκκινα και τα άσπρα. Εδώ κάθονται οι οπαδοί. Εκεί δεν ξέρω πως υπήρχε και καμιά σημαία. Είναι το γήπεδο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εκείνο έχει κάνει το κλειστό. Και μπορούμε να πάμε και εκεί πέρα, παιδιά, να σας δείξουμε και το σήμα. Οπότε ακολουθήστε με, πάμε. Εκεί ξέρεις ωραίες, πάμε. Δηλαδή σε αντίθεση με άλλα γήπεδα που έχω πάρει. Είναι πολύ καλό. Όταν οι ποδοσφαιριστές γεμίζουν καουτσούκ από το μπρισκετί, εδώ βγεις. Έχει πλένεις πόδια. Συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ είναι το γρασίδι, ειδικά το γήπεδο. Δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση, αυτό δεν ξέρω γιατί υπάρχει. Εδώ είναι το κόρνερ. Βάζει εδώ τη σημειούλα. Είναι η πάγη της ομάδας, αλλά ο στόχος μας για σήμερα θα είναι να μπούμε στα αποδυτήρια άμα είναι ξεκλείδωτα και να βρούμε μια φανέλα από την ομάδα. Αυτός είναι ο στόχος μας για σήμερα. Άμα βρούμε, θα την κάνω giveaway. Εντάξει, όχι, γιατί θα την κρατήσω για αναμνηστική. Αλλά παιδιά, άμα βρούμε φανέλα, σας το λέω, θα είναι τρελό. Είναι το γκολ για σήμερα. Εκεί είναι και το σήμα. Εδώ είναι και το σήμα που είναι σαν ένας... σαν μια ασπίδα. Και εκεί πέρα είναι το μικρό γήπεδο, το 5x5. Σε κάθε γήπεδο έχει πέρα 5x5. Έτσι για να κάνουν λίγη προπόνηση. Και εδώ είναι η πάγκη της ομάδας. Εδώ πέρα όταν παίζουν ομάδες, εκεί πάνω που έχει αυτή την άσπρη ταμπελίτσα, δεν γράφει την ομάδα. Ξέρω εγώ, εδώ είναι η πάγκη του δοτήρα. Εδώ κάθονται και βλέπουν και τους οπαδούς κιόλας. Δηλαδή, πολύ ωραία. Αλλά τώρα βλέπουμε τα αποδυτήρια, guys. Πάμε να σας δείξουμε και το σήμα. Που σας είπαμε που μοιάζει με ασπίδα, να είναι όντως ασπίδα. Όποιος θέλει πηγαίνει και στο Κρεοπολείο Βέλλας, ο χορηγός για σήμερα. Να το σήμα. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, ακούστε, άμα μπορούμε τα Χριστούγεννα, όχι τα Χριστούγεννα, γενικά το χειμώνα ή το φθινόπωρο, όταν γίνονται αγώνες εδώ, θα έρθουμε να τον δούμε. Εντάξει παιδιά, αλλά θέλω να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν,
τελευταίο πράγμα που θα κάνουμε για σήμερα θα είναι να τσεκάρουμε τα αποδυτήρια. Νομίζω εκεί πέρα είναι. Πάμε να δούμε και ελπίζουμε να έχει κάτι. Άμα έχει στολή την παίρνω. Επίσης ένα fun fact είναι ότι η γιαγιά μου είναι από την Αγιά και τα δύο της αδέρφια έπαιζαν σε αυτήν την ομάδα. Και ήταν πολύ καλοί ποδοσφαιριστές. Επιθετικοί νομίζω, επιθετικοί. Δεν ξέρω αν τους ξέρετε, ο Τάκης και ο Βασίλης, έτσι τους λέγανε. Δεν ξέρω αν τους ξέρετε, όποιος είναι από Αγιά, πείτε μου στα σχόλια, δεν ξέρω. Και τώρα, να σας πω από τη διατοπήρα, από το κανάλι του Κουντί. Άμα θέλετε πηγαίνετε να το δείτε αυτό το βίντεο, που σας είπε τον Ήλτεξ Λίκο, κάντε και του ένα subscribe. Και κράτα να δούμε τα πορτήρια τώρα. Γιατί και ο Κουντής πήγε και φανέλα, εμείς θα βρούμε φανέλα. Είναι ανοιχτά τα πορτήρια. Παιδιά, εδώ έχουμε τα τρόπαια. Εδώ είναι όλες τις φορές που έχουν γίνει πρωταθλητές. Ορίστε, ορίστε. Το κύπελο Λάρισσας, ΕΠΣ Λάρισσας. Εδώ είναι όλα τα κύπελα. Εδώ έχει τις βαθμολογικές. Εδώ έχει τα σκορ που βγήκανε. Νίκησε ο Δοντιέζα για στο Βλάχο Γιάννη. Δεν ξέρω ποια είναι αυτή η ομάδα, συγγνώμη. Και είναι πάρα πολύ ωραίο γενικά αυτό το εδώ βλέπετε, πάρα πολύ. Εδώ που σηκώνει και το κύπελο, 21-22 χρονιά. Αλφα ΕΠΣ. Πάμε να δούμε, ελάτε. Αυτή την πόρτα δεν είναι ανοιχτά, εδώ έχει πιστό. Τι έγινε? Τέλος πάντων. Εδώ. Λιβεμένα. Πάμε εδώ. Παιδιά, δεν γίνεται να μην βρούμε στα λιβεμένα. Παιδιά, άμα ήταν ξεκλείδω σίγουρα θα μπορούσα να μας τα λίγη μέσα. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe για να κάνουμε επόμενο βίντεο. Τα λέμε!